Ο Μπίλ ρε παιδιά, πού είναι? Να, ο Μπίλ. Δεν τα έμαθες. Όχι τι. Ο Μπίλ πέθανε. Θάνατος του Μπίλ δεν ήταν ατύχημα. Ήταν δολοφονία. Έρχεται η σειρά σας. Τι είναι αυτό? Τι θα γίνει ρε παιδιά με το πράγμα? Τι να σου φάσει το κουνάμε. Έλα μου άρθρο εδώ πέρα, δεν ξέρω τι λέτε τώρα εσείς, εγώ δεν τα πιστεύω αυτά. Jack Malone, FBI. Εγώ δεν βοηθώ. Nick Smith. Χάρηκα. Τι θα φέρετε εδώ πέρα? Η κοινή δολοφονία μου στέλνασανε του Kane Wayne.